Γεια σας. Για σήμερα έχω ένα δεματάκι που πήρα από AliExpress πριν από περίπου μια εβδομάδα, που ήταν αγορά για νέους χρήστες μόνο με 1 ευρώ. Δηλαδή για την ακρίβεια 99 λεπτά έπρεπε να κάνεις ένα καινούριο account και σου έδινε αυτό το προϊόν από αρχική τιμή, υποτίθεται γύρω στα 18-20 ευρώ, στο έδινε μόνο με 99 λεπτά. Δεν είχα να χάσω κάτι, έκανα ένα account. Για την ακρίβεια έκανα 2, παρήγγειλα 2 από αυτά. Το ένα έχει έρθει πάρα πολύ γρήγορα, σε περίπου μια εβδομάδα, άντε το πολύ 10 μέρες. Το άλλο είναι στο δρόμο. Για να δούμε όμως τι πήραμε από το AliExpress με μόνο 1 ευρώ. Λοιπόν, ένα Bluetooth ηχιάκι λοιπόν της Lenovo. Δεν ξέρω τα χαρακτηριστικά του, Bluetooth 5 λέει εδώ, αλλά δεν με πολύ ενδιαφέρει κιόλας. Σε αυτή την τιμή ούτε καν χρειαζόμουν Bluetooth ηχείο, απλά το πήρα. Με αυτή την τιμή δεν το σκέφτησα και πολύ. Εδώ λέει κάποια πράγματα. Bluetooth version 5, κάλυψη απόσταση που δουλεύει 10 μέτρα, το πολύ, 1200 mAh μπαταρία, 6 ώρες λειτουργία φαντάζομαι σε χαμηλή ένταση, 3 ώρες σε υψηλότερη ένταση και 5V 500 mAh φορτίζει, οπότε με ένα απλό USB θα φορτίζει. Για να το δούμε λίγο, να δούμε ποιότητα κατασκευής και βασικά αν δουλεύει. Το κουτάκι, εντάξει, τώρα μην περιμένετε να το έχουν φροντίσει και πολύ, τρώει αρκετό ξύλο στο δρόμο. Micro USB για φόρτιση, εντάξει, οκ. Έχει και ένα λουράκι μέσα για να το κρεμάς, καλό, ωραίο για καμιά τσάντα. Και ωπα ρε, αυτό είναι βαρύ. Εγώ το περίμενα μινιατούρα. Είναι στιβαρό. Πλαστικό φαίνεται. Καλής ποιότητας. Και νομίζω ότι έχει και κάποια προστασία για το νερό. Λέγει IP54 κάτι. Παιδιά, έχω πάθει πλάκα από την ποιότητα κατασκευής. Εγώ νόμιζα θα είναι τίποτα από αυτά του πανηγυριού τελείως. Όχι, φαίνεται ok. Τι έχει μέσα? Ναι, ok. Και ένα χαρτάκι σε... έχει και αγγλικά. Ναι, ορίστε, δείτε εδώ. Εδώ οι λειτουργίες από το play, pause και τα λοιπά. Ναι, ok. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε να δούμε ότι δουλεύει. Αυτό δεν είναι κουμπί, άρα ανοίγει από εδώ, φαντάζομαι. Wow. Το συνδέσουμε εδώ με ένα κινητό. Το βρήκε εδώ πέρα το κινητό μας. Πατάμε. Να έχει πρόσβαση. Ο κλασικός ήχος που κάνουν όλα τα ηχιάκια. Και να δούμε και πως παίζει.
Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω πώς περνάει μέσα από την κάμερα. Ο ήχος είναι δυνατός. Το χαρακτηριστικό του είναι ότι είναι δυνατός. Είναι ποιοτικός? Ναι και όχι. Δηλαδή, είναι καλύτερος από κάτι no-name φτηνά ηχεία ή τα πολύ φτηνά που θα βρείτε στα γνωστά καταστήματα. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να συγκριθεί με κάποιο JBL ή με κάποιο Creative. Έτσι, βέβαια, αν αναλογιστούμε το κόστος, παιδιά, δεν το συζητάμε. Καλύτερα να έχεις, ας πούμε, 15 τέτοια ή ένα Creative 15 τέτοια. Δεν το συζητάμε. Και νομίζω ότι μπορείς να κάνεις pairing και δύο. Οπότε φτιάχνεις κατάσταση στερεοφωνική και είναι super. Δεν το συζητώ για τα λεφτά του, πάρα πολύ καλό. Ο ήχος είναι καλός, δεν είναι τέρμα μπασάτος, γιατί εκεί πάσχουν γενικά τα φτηνά ηχεία. Δεν είναι μπασάτος, αλλά δεν είναι και τσίγκινος. Δηλαδή ακούς ευχάριστα αυτό που ακούς. Έτσι για χαλαρή μουσικούλα, για κανένα podcast, ακόμα και εμφανισιακά, δηλαδή είναι αρκετά όμορφο. Έχει αυτό το σχήμα έτσι το περίεργο, δεν είναι στρογγυλό, είναι κάπως oval. Και σίγουρα από τη στιγμή που έχει αδιαβροχοποίηση, σίγουρα έχει, γιατί βλέπετε και εδώ στη θηρίδα φόρτισης ότι έχει το λαστιχάκι εδώ. Οπότε σίγουρα έχει κάποια μορφή, κάποιο IP rating. Οπότε έτσι για παραλία, είναι τέλειο. Λαστιχένιο εδώ κάτω να μην γλιστράει. Έχει play, pause και όλα τα άλλα. Απαντά σε κλήσεις. Έχει εδώ πέρα το μικροφωνάκι για να μιλάς. Παιδιά, σε αυτά τα λεφτά ληστεία, να μπαίνετε AliExpress, να βλέπετε τις προσφορές που έχει για νέους χρήστες και κάνετε γρήγορα ένα account και παίρνετε. Μάλιστα κάποιοι είπαν ότι κατάφεραν να το αγοράσουν και χωρίς να έχουν νέο account, με το παλιό απλώς είχαν πάρα πολύ καιρό να παραγγείλουν. Λοιπόν, είπαμε το ηχιάκι είναι το K3 Lenovo BT version speaker K3 Pro. Αυτά, γεια σας.